Σήμερα θα σας δείξω το σχέδιο ακανόνιστο, όπου οι πετρούλες μας μιμούνται τη φυσική ροή του χτισήματος. Το σχέδιο είναι αυτό. Αργότερα θα σας δείξω και με άλλα υλικά πώς μπορείτε να πειραματιστείτε και με άλλα σχέδια, όπως το τουβλάκι πόλεως ή η τετραγωνοποιημένη πέτρα, και θα δείτε πόσο διαφορετικά θα είναι τα αποτελέσματα. Πάμε να δείτε βήμα-βήμα. Πρώτο βήμα, ξεκινάμε και περνάμε το χαλαζιακό αστάρι. Κοιτάμε να περάσει καλά σε όλη την επιφάνεια υλικό και εφόσον το αφήσουμε κάποιες ώρες να στεγνώσει πλήρως το υλικό μας, ξεκινάμε με τον ακριλικό μας στόκο αυτή τη φορά να δημιουργούμε σχήματα από πετρούλες. Εδώ να σημειώσω ότι σε αυτό το βίντεο επέλεξα να σας δείξω την τεχνική Fox Stone με τσιμεντοειδή χοντρόκοκο ακριλικό στόκο, τον οποίο τον βρίσκεται στο εμπόριο είτε σε μορφή σκόνη, στον οποίο τον ανακατεύετε με νερό, 2 μέρη υλικού με 1,5 μέρος νερό, μέχρι να γίνει ένα ομογενοποιημένο και λίο αποτέλεσμα, ελάχιστα σφιχτό, ώστε να στέκεται πάνω στη σπάτουλά μας χωρίς να τρέχει, είτε έτοιμο προς χρήση. Η τεχνική αυτή βέβαια γίνεται και με σοβά και με τσιμέντο ανάλογα την ανάγκη του χώρου και της τοιχοποιίας. Επέλεξα να σας δείξω σαν πρώτη προσέγγιση με στόκο, διότι σαν υλικό είναι πιο ευκολοχείριστο από τους περισσότερους. Επίσης, είναι η πιο ελαφριά τεχνική που κάνει εξίσου και σε τοίχο, αλλά και γυψοσανίδες, χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Και επειδή σήμερα επιλέξαμε να δείξουμε το ακανόνιστο σχέδιο, θα σας πω κάποια μυστικά για να βγει πιο όμορφο και τέλειο το αποτέλεσμά σας. Πρώτον, οι πετρούλες να έχουν διαφορετικό σχήμα μεταξύ τους, γιατί αυτό θα τις κάνει να φαίνονται πιο φυσικές. Έπειτα, ο τρόπος που θα τις τοποθετούμε θα πρέπει να είναι μιμόμενος τον πραγματικό τρόπο που χτίζονται οι πέτρες. Ουσιαστικά δηλαδή, θα πρέπει όταν χτίσουμε τη μία σειρά μας, θα πρέπει η επόμενη να είναι στο κέντρο των κενών από την πρώτη σειρά. Αν έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε έναν όρο για να το περιγράψουμε, θα το λέγαμε σταυρωτά. Άλλο ένα σημαντικό βήμα στην όλη διαδικασία είναι ο τρόπος που αφήνουμε με τη σπάτουλά μας το υλικό πάνω στην επιφάνειά μας. Μην προσπαθήσετε να το λιένετε να είναι ομοιόμορφο. Όσο πιο ανομοιόμορφο είναι, όσο πιο άγριο είναι, όσο πιο πολλές εκδορές αφήνουμε, τόσο πιο όμορφη και αληθινή θα φαίνεται η πέτρα μας. Οπότε μην το φοβάστε και αφήστε το υλικό σας αφηρημένα πάνω στην επιφάνεια. Αφού έχω τελειώσει με τις πέτρες μου, παίρνω μία λεπτή πολύ σπατουλίτσα και καθαρίζω ανάμεσα τους αρμούς σε περίπτωση που έχει πέσει λίγο υλικό και δεν φαίνονται καθαρά. Ή να λιάνω τις πέτρες στις οποίες θέλω να δώσω λίγο διαφορετικό τελείωμα. Έπειτα αγριεύω και στο κέντρο με την λεπτή σπάτουλά μου διάφορα σημεία της πέτρας για να φαίνεται ακόμη πιο άγρια. Εφόσον έχω φτάσει σε αυτό το σημείο και έχω περάσει όλη την επιφάνεια που θέλω με τον στόκο μου και έχω φτιάξει τις πέτρες μου, περιμένω ένα 24ωρο για να στεγνώσει πλήρως και να ξεκινήσω το μακιγιάρισμα στις πέτρες μου και την τελική μορφή. Εδώ, σε αυτό το σημείο, αφού έχουν στεγνώσει καλά οι πέτρες μας, περνάμε ακριλικό ανάγλυφο αστάρι. Ακριβώς έτσι όπως το λέω είναι η ονομασία του. Αφού το περάσω όλο καλά σε όλες τις επιφάνειές μου και στις εσοχές μέσα, το αφήνω να στεγνώσει 1 με 2 ώρες. Το καλοκαίρι μέσα σε 10 λεπτά θα είχε στεγνώσει, αλλά τώρα το χειμώνα χρειάζεται λίγο χρόνο παραπάνω. Και αφού έχει στεγνώσει το αστάρι μας, ξεκινάμε να βάφουμε τις πέτρες μας. Εγώ διάλεξα αποχρώσεις σωμών, μπέζ και γκρι, γιατί μου αρέσει το αποτέλεσμα και είναι αρκετά φυσικό. Αλλά όπως ξέρετε, στη φύση υπάρχουν πέτρες οι οποίες είναι με πάρα πολλά χρώματα, οπότε μπορείτε να εμπνευστείτε και να χρησιμοποιήσετε ανάλογα τις αποχρώσεις που σας αρέσουν. Ομοίως μπορείτε να παίξετε και με το χρώμα του αρμού, αν θέλετε πιο έντονη αντίθεση ή πιο αρμονία. Αναλόγως διαλέγετε και την απόχρωση. Εγώ θα δείτε παρακάτω ότι διάλεξα ένα γκρι σκούρο. Χρησιμοποιώ χρώματα κυμολίας και στις πέτρες αλλά και στον αρμό, γιατί μου αρέσει αυτή η μάτι φύ που αφήνει, όπως και οι αληθινές πέτρες. Προσπαθώ να διασκορπίσω τις αποχρώσεις μου, ώστε να φαίνονται σε όλη την επιφάνεια και να μην μαζεύεται μία απόχρωση μόνο σε ένα σημείο.
Σε αυτό το σημείο, και αφού έχει στεγνώσει το πρώτο χέρι με τα χρώματα που έχουμε επιλέξει για τις πέτρες μας, ξεκινάμε να λερώνουμε τις πέτρες ουσιαστικά, να αναμειγνύουμε χρώματα, και όσο περισσότερο το κάνουμε αυτό με διάφορες τεχνικές, όσο πιο ρεαλιστικό αποτέλεσμα θα έχουμε. Ξεκινάμε με λίγο χρώμα μέσα σε νερό, με δοσολογία 1 μέρος χρώμα προς 3 νερό, και θα δημιουργηθεί έτσι ένα πολύ νερουλό μείγμα, για να κάνουμε σε κάποια σημεία πιο σκούρες τις πέτρες μας και να δώσουμε βάθος. Εγώ επέλεξα να το κάνω με καφέ, εσείς μπορείτε να το κάνετε με γκρι, με όχρα, με ό,τι θέλετε και έχετε προτίμηση, ανάλογος και το χρώματα που έχετε επιλέξει για τις πέτρες σας. Και ξεκινάω λοιπόν και αφήνω με το πινέλο μου διάσπαρτα αυτό το νερουλό χρώμα πάνω στις πέτρες και ουσιαστικά τις λερώνω. Αφού τελειώσω, με ένα παλιό πανάκι σκουπίζω και το απλώνω σε κάποια σημεία, αφήνοντας έτσι κάτι σαν σκιά. Στη συνέχεια παίρνω τις αποχρώσεις μεταξύ τους και τις μπερδεύω στις πέτρες, δηλαδή βάζω από εκεί που έχω φτιάξει μια πέτρα σωμών λίγο από το μπέζ, στην γκρι το ίδιο, και αντίστροφα μπερδεύω ουσιαστικά λίγο τις αποχρώσεις, και στο τέλος παίρνω ένα πινέλο καθαρό και με μια πιο σκούρα απόχρωση που δεν έχω χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής, μια γκρι πολύ σκούρα, παίρνω με ένα στεγνό πινέλο ελαφρώς και χαϊδεύω τις πέτρες, ουσιαστικά να αφήσω χρώμα σε κάποια από τα εξογκώματα. Έπειτα το απλώνω, το δουλεύω να απλωθεί λίγο και στις εσοχές, και στο τέλος παίρνω την πιο ανοιχτή μου απόχρωση, την μπέζ, και επαναλαμβάνω την ίδια διαδικασία που έκανα και με τη σκούρα μου απόχρωση. Έτσι θα δημιουργηθούν διαβαθμίσεις και σε κάποια σημεία τα εξωκόμματά μου θα βγάζουν πιο ανοιχτό φως, κάποια άλλα σκιά, και έτσι θα δημιουργηθεί ένα ρεαλιστικό αποτέλεσμα. Και τώρα έρχεται η αγαπημένη μου στιγμή. Τώρα που θα φανεί όλη η δουλειά σας, τι έχετε καταφέρει, θα βγουν τα χρώματα προς τα έξω, θα σας μιλήσει ο τοίχος, η επιφάνεια, η στιγμή που θα περάσετε τον αρμό. Εκεί είναι όλη η μαγεία. Εκεί βλέπετε πραγματικά το αποτέλεσμα μπροστά σας και αρχίζετε και παίρνετε την πρώτη σας ικανοποίηση. Τέλος, ήρθε η ώρα να θωρακίσετε όλη τη δουλειά αυτή που έχετε κάνει και να κλείσετε όλη αυτή την εργασία με ένα βερνίκι. Εγώ προτιμώ βερνίκι νερού, πέτρας, το οποίο θα δώσει και στο τέλος αυτή τη γυαλάδα, την ελαφρώς γυαλάδα, και θα κάνει τα χρώματα να έχουν ακόμη πιο πολύ ένταση και να βγει όλη η τεχνοτροπία προς τα έξω. Θα χαρώ πολύ όταν πειραματιστείτε και εσείς στο χώρο σας, είτε σε ένα τζάκι, είτε σε ένα τοίχο, είτε σε ολόκληρο το σπίτι, ό,τι σας αρέσει και ό,τι θέλετε. Θα χαρώ πολύ να μου στείλετε και στο Facebook τα αποτελέσματα από τις δημιουργίες σας. Ό,τι απορίες έχετε, γράψτε μου στα σχόλια να σας βοηθήσω περαιτέρω. Γεια σας.